Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Horror Mystery. Σήμερα θα διαβάσω και πάλι τις δικές σας αληθινές τρομακτικές εμπειρίες. Ευχαριστώ πολύ όλους όσους μου τις στείλατε. Όποιος θέλει να ακούσει και τη δική του εμπειρία μπορεί να τη στείλει στη φόρμα που έχουμε ανοίξει, το mail και τα social του καναλιού. Όλα τα links θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Και μην ξεχνάτε πως μπορείτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να πατήσετε like και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο μου βίντεο. Πάμε τώρα να ξεκινήσουμε. Η πρώτη εμπειρία λέει: σήμερα, Λιδία μου, θα σου διηγηθώ και πάλι μια ιστορία που διαδραματίστηκε στο νησί μου και την οποία μου είπε η γιαγιά μου, η μητέρα της μητέρας μου. Πριν χρόνια, σε ένα χωριουδάκι του νησιού μου υπήρχε ένα νιόπαντρο ζευγάρι που έμεναν σε ένα παπάλαιο πετρόχτιστο σπίτι. Λίγα μέτρα πιο κάτω από το σπίτι υπήρχε ένα πηγάδι που δεν χρησιμοποιούνταν πια και ήταν σφραγισμένο πολλά χρόνια πριν. Σε λίγους μήνες η κοπέλα έμεινε έγκυος και η χαρά του ζευγαριού ήταν απερίγραπτη που σε λίγο καιρό θα ερχόταν το μωράκι του στον κόσμο. Ο άντρας της ήταν αγρότης και δούλευε στα χωράφια και έτσι η κοπέλα έμενε τις περισσότερες ώρες μονάχη της, καθώς ο άντρας της επέστρεφε αργά από τις δουλειές του. Κοντά της βέβαια έμενε η μητέρα της, η οποία την επισκεπτόταν συχνά και τη βοηθούσε και με τις δουλειές του σπιτιού. Ένα απόγευμα, καθώς άναβε το καντήλι της στο εικονοστάσι όπως συνήθιζε, βλέπει να εμφανίζεται στη γωνία του δωματίου μια γυναικεία μορφή με σκοτεινό πρόσωπο, με βρεγμένα, κουρελιασμένα ρούχα, να την κοιτάζει άγρια και να της λέει: «Αυτό που έχεις στα σπλάγνα σου είναι δικό μου και θα το πάρω». Πετάγεται η κοπέλα έξω από το σπίτι και τρομαγμένη τρέχει σε μια γειτόνισσα, λέγοντάς της αυτό που της συνέβη. Η γυναίκα την καθησύχασε ότι ίσως δεν ήταν της φαντασίας της, επειδή ήταν πολλές ώρες μόνη στο σπίτι. Δεν έδωσε συνέχεια, αλλά όταν γύρισε ο άντρας της, είπε και σε εκείνον αυτό που είχε δει. Της είπε ότι ίσως το φαντάστηκε και επειδή ήταν πολλές ώρες μόνη στο σπίτι, να επηρεαζόταν από αυτό και ότι από εδώ και πέρα θα προσπαθούσε να έρχεται νωρίτερα από τη δουλειά. Περνούσε ο καιρός, αλλά η κοπέλα έβλεπε ξανά και ξανά αυτή τη μορφή. Επίσης άκουγε κλάματα τη νύχτα έξω από το σπίτι συνεχώς και μια γυναίκα να ουρλιάζει. Τους εκλιπαρούσε να την πιστέψουν ότι δεν τα φανταζόταν και ότι δεν ήταν τρελή. Η κοπέλα άρχισε σιγά σιγά να κλείνεται στον εαυτό της. Δεν έτρωγε, δεν γελούσε, μέχρι που χλώμιασε. Ήθελε να φύγει από εκεί και να μην κοιτάξει πίσω της. Η μητέρα και ο άντρας της ανησύχησαν, βλέποντάς την σε αυτό το χάλι και πάνω στην απόγνωσή τους κάλεσαν τον πνευματικό να πάει στο σπίτι τους να κάνει κάποιον αγιασμό, μπας και ήταν κάτι δαιμονικό εκεί και βασάνιζε την κοπέλα. Ήρθε ο πνευματικός στο σπίτι, διάβασε ευχές στην κοπέλα, έκανε ευχέλαιο και αγιασμό και ευχήθηκε να τελειώσει αυτό το μαρτύριο σύντομα. Ήξερε όμως και κάτι άλλο. Γνώριζε την ιστορία του σπιτιού και τι συνέβη μέσα σε αυτό. Σε αυτό το σπίτι κατοικούσε μια οικογένεια με ένα μικρό κοριτσάκι. Μια μέρα, καθώς έπαιζε η μικρή έξω από το σπίτι, άνοιξε το καπάκι του πηγαδιού και έπεσε μέσα στο πηγάδι και πνίγηκε. Η μητέρα της τρελάθηκε και μην μπορώντας να βαστάξει το χαμό του παιδιού της, έπεσε και πνίγηκε και αυτή. Ο ιερέας λοιπόν του συμβούλεψε ότι έπρεπε να φύγουν το συντομότερο από εκεί. Μετά από όλα αυτά έφυγαν από το σπίτι και πήγαν να μείνουν στο σπίτι της μητέρας της. Με τα πολλά άρχισε σιγά σιγά να συνέρχεται η κοπέλα, αλλά δυστυχώς όταν ήρθε η ώρα της γέννας, το μωράκι της γεννήθηκε νεκρό. Το σπίτι δεν υπάρχει πλέον, είναι εντελώς γκρεμισμένο. Υπάρχει όμως το πηγάδι, αλλά από εκείνη την περιοχή φοβούνται κάποιοι ακόμα μέχρι και σήμερα να περάσουν. Συγκλονιστική ιστορία και πολύ στενάχωρη. Πολύ πιθανόν οι προηγούμενοι ιδιοκτήτες να στοίχιωσαν το μέρος, δηλαδή η μάνα με την κόρη. Πραγματικά δεν ξέρω αν το παιδί που γεννήθηκε νεκρό ήταν τυχαίο περιστατικό ή από την κακουχία καθώς η κοπέλα δεν έτρωγε, ή επειδή μπορεί που είχε δει το πνεύμα της γυναίκας και της είπε ότι θα γεννηθεί νεκρό το παιδί της, να ήταν προμήνυμα από το πνεύμα της προηγούμενης ιδιοκτήτριας.
ή ακόμη και να της το προκάλεσε η ίδια γιατί ζήλευε που είχε χάσει εκείνη το δικό της παιδί. Δεν ξέρω. Η δεύτερη εμπειρία λέει: «Γεια σου Λιδία, λέγομαι Χρήστος και θα ήθελα να μοιραστώ και εγώ τη δική μου παραφυσική εμπειρία, την πιο έντονη από αυτές που μου συνέβησαν. Ήταν το 2008 όταν ζούσα με τη μητέρα μου στο σπίτι, το οποίο είχαμε αγοράσει 1 χρόνο πριν. Παραδέχομαι ότι δεν έκανα τότε και την καλύτερη ζωή. Ξενύχτια, ουσίες, αλκοόλ, γυναίκες ήταν η καθημερινότητά μου. Ίσως και λόγω του επαγγέλματός μου, αφού ήμουν επαγγελματίας μουσικός. Είχα αποφασίσει να κόψω όλα αυτά και να μπω στον ίσιο δρόμο. Πήγαινα καλά αφού είχα ξεκινήσει να πηγαίνω και στην εκκλησία. Ένα βράδυ δεν είχα ύπνο και καθόμουν στο δωμάτιό μου και έβλεπα τηλεόραση. Η μητέρα μου κοιμόταν στο δικό της δωμάτιο, όταν ανοίγει ξαφνικά η πόρτα του δωματίου μου και μπαίνει ένας ψηλός, κατάμαυρος και μαυροφορεμένος άντρας με ένα μεγάλο παλιό καπέλο. Κατατρόμαξα. Ήταν αληθινό, δεν κοιμόμουν, δεν έβγαλα λέξη. Μου λέει: «Ήμουν στη μάνα σου, ήθελα να της πω κάποια πράγματα, εσένα δεν θα σε πειράξω. Αφού είμαστε φίλοι, γιατί θέλεις να φύγεις από κοντά μου? Μέχρι τώρα δεν σου έλειψε τίποτα, όλα στα είχα στο πιάτο, γιατί θες να πας με αυτόν? Είσαι φίλος μου, αλλά αν νομίζεις πως θα με νικήσεις, είσαι ηλίθιος». Φυσικά, ακόμη κοιμόταν η μητέρα μου, αλλά την άκουσε και αυτή. Ήθελα να τη μοιραστώ μαζί σου και αν διαβάσεις την ιστορία μου να το πεις και αυτό. Κι ας είναι το πιο απεσιόδοξο κομμάτι της ιστορίας. Ευχαριστώ εκ των προτέρων. Εύχομαι τα καλύτερα. Η περιγραφή μου θύμισε όπως παρουσιάζουν τους σκιερούς. Αυτές τις σκοτεινές οντότητες σαν σκιές που φοράνε πάντα ένα καπέλο. Στην προκειμένη περίπτωση βέβαια ήταν σαν να σου μίλησε ο ίδιος ο διάβολος, επειδή ήθελες να εγκαταλείψεις τη ζωή που έκανες ως τότε. Η τρίτη εμπειρία λέει: «Η ιστορία που έχω να σας διηγηθώ έχει διαδραματιστεί στον Κάλυμνο πριν από πολλά χρόνια, όταν ήμουν 7 με 8 χρονών. Ήταν μια καλοκαιρινή βραδιά, τέλη της δεκαετίας του 80. Εγώ και οι 2 καλύτεροι μου φίλοι παίζαμε στην αυλή της γιαγιάς τους και κάποια στιγμή για κάποιο λόγο στάθηκα μπροστά στο παράθυρο που έβλεπε στο σαλόνι και είδα ένα μικρό παιδί στα λευκά. Χωρίς να έχω καταλάβει αν ήταν αγοράκι ή κοριτσάκι, στεκόταν ακίνητο και με κοίταζε. Οπότε φωνάζω τους φίλους μου και τους ρώτησα ποιο είναι αυτό το παιδάκι και από πού μπήκε μέσα. Μάλιστα τους ρώτησα αν το βλέπουν και αυτοί και όντως το έβλεπαν. Χωρίς να χάσουμε στιγμή μπήκαμε μέσα στο σαλόνι να δούμε ποιο παιδάκι ήταν αυτό και όταν μπήκαμε μέσα είχε γίνει άφαντο. Αφού βγήκαμε έξω, σταθήκαμε πάλι μπροστά στο παράθυρο και το παιδάκι ήταν πάλι εκεί και αυτή τη φορά μας χαιρέτησε κουνώντας το χέρι του. Ήμασταν πολύ μικροί τότε για να σκεφτούμε ότι επρόκειτο για φάντασμα, οπότε δεν είπαμε τίποτα σε κανέναν και δεν δώσαμε καμία ιδιαίτερη σημασία. Την επόμενη μέρα πήγαμε πάλι στο σπίτι της γιαγιάς και τη ρωτήσαμε αν είχε δει κάποιο άλλο παιδάκι στο σπίτι εκτός από εμάς και όπως ήταν λογικό μας είπε ότι δεν είχε δει κάποιο άλλο παιδάκι. Όταν της είπαμε τι ακριβώς βιώσαμε, μας είπε ότι πιθανότατα να ήταν ένα πνεύμα ενός μικρού παιδιού, γιατί στην περιοχή μας υπήρχε αρχαίο νεκροταφείο και είχαν γίνει κάποιες ανασκαφές παλαιότερα και μετά από καμιά 10 χρόνια θυμάμαι ότι είχαν γίνει και άλλες ανασκαφές στην ίδια περιοχή. Αυτή ήταν η πρώτη και η τελευταία φορά που είχα επαφή με ένα φάντασμα. Ελπίζω να σας άρεσε η ιστορία μου και ελπίζω να τη διαβάσετε στο επόμενο βίντεό σας. Σε πόσα μέρη που μένουμε ή πηγαίνουμε τη βόλτα μας, δεν ξέρουμε καν τι υπάρχει από κάτω, τι ενέργεια μπορεί να κουβαλάει ο κάθε χώρος. Φυσικά και αν υπήρχε νεκροταφείο κοντά στο σπίτι ή και από κάτω κάποτε, λογικό να έχει απομείνει κάποια ενέργεια ή ακόμα και κάποιο πνεύμα, όπως το παιδάκι που είδατε μέσα στο σπίτι. Η τέταρτη εμπειρία λέει:
Καλησπέρα Λιδία. Η ιστορία που σου στέλνω είναι πραγματικό βίωμα ενός φίλου μου και σου τη διηγούμε όπως ακριβώς μου την είπε. Το όνομα του φίλου μου είναι Δημήτρης, ο οποίος στα 16 του αποφάσισε να ακολουθήσει το δρόμο της θρησκείας μας. Σαν δόκιμος στην αρχή λόγω του νεαρούτσου της ηλικίας του και στη συνέχεια αποφασισμένος να ανέβει όλες τις βαθμίδες της ιεροσύνης. Έτσι λοιπόν σαν δόκιμος ξεκίνησε να ακολουθεί έναν ιερέα σε κάποια εκκλησία σε ορεινό χωριό της Ξάνθης. Η εκκλησία αυτή είναι σε άγριο και απομονωμένο μέρος του νομού μας. Την έχω επισκεφτεί και εγώ ο ίδιος. Ο ιερέας λοιπόν κάποιο βραδάκι νωρίς ενημέρωσε το Δημήτρη ότι θα είχαν ολονυχτία με προσευχή και ψαλμούς μέχρι το πρωί. Αφού ετοιμάστηκαν και οι δυο τους, ξεκίνησαν για την εκκλησία του χωριού αυτού. Έκαναν τις κατάλληλες προετοιμασίες για την ολονυχτία και τότε ο ιερέας γύρισε προς το Δημήτρη με σοβαρό ύφος και του είπε ότι ό,τι και αν ακούσεις και δεις απόψε κατά τη διάρκεια της λειτουργίας αυτής, μη φοβηθείς και μη χάσεις την πίστη σου στο Θεό και στους Αγίους μας, γιατί αυτοί μας προστατεύουν από κάθε κακό. Ο Δημήτρης, όπως μου είπε και ο ίδιος, όντως φοβήθηκε στο άκουσμα αυτών των κουβεντών, αλλά δεν κατάλαβε τι εννοούσε ο πάτερ ακριβώς, μιας και ήταν η πρώτη φορά που θα έκανε κάτι τέτοιο. Έτσι λοιπόν ξεκίνησαν την προσευχή οι δυο τους και την ψαλμοδία ανατακτά διαστήματα. Όπως λοιπόν μου αφηγήθηκε ο Δημήτρης, η ολονυχτία ξεκίνησε ομαλά, χωρίς καμία διακοπή, μέχρι τις 3 τα ξημερώματα περίπου. Όταν ξαφνικά άρχισαν να ακούγονται άγριες φωνές και βομολογίες από τον περίβολο της εκκλησίας. Οι φωνές αυτές, από όπου κι αν προέρχονταν, έβριζαν τα θεία, τον πάτερ και τον ίδιο τον Δημήτρη, καλώντας τον με το όνομά του για αρκετή ώρα. Μέχρι που άρχισαν να ακούγονται πολύ δυνατοί θόρυβοι, όπως χτύπη στους τοίχους της εκκλησίας, στα παράθυρα και στις πόρτες. Αντικείμενα να χτυπούν τα σημεία αυτά, όση ώρα συνέχιζαν τη λειτουργία ο πάτερ με τον Δημήτρη μέχρι το τέλος της. Οπότε ένας μεγάλος και αρκετά δυνατός θόρυβος έκανε το φίλο μου να πέσει στο πάτωμα του ιερού, φοβόμενος ότι θα πέσει η σκεπή της εκκλησίας στο κεφάλι τους. Αλλά ξαφνικά όλα σταμάτησαν και μια απόκοσμη ηρεμία κυριαρχούσε στον περίβολο της εκκλησίας. Μετά από όλα αυτά που έγιναν κατά τη διάρκεια της νύχτας, είχε ξημερώσει πλέον και ο πάτερ με το φίλο μου βγήκαν από την εκκλησία. Κοιτάζοντας τον περίβολο όμως, έμειναν άναυδοι και οι δυο, όταν είδαν τη βαριά σιδερένια καγκελόπορτα γκρεμισμένη από τους μεντεσέδες, σαν κάτι μεγάλο και βαρύ να την είχε χτυπήσει. Ο πάτερ ψύχρεμος είπε στο Δημήτρη να μαζέψει τα πράγματά τους και να φύγουν σιγά σιγά για το χωριό, αφού έκανε πρώτα κάποιο τηλέφωνο σε μαστόρους να έρθουν να επισκευάσουν την γκρεμισμένη πόρτα. Ο φίλος μου μετά από αυτήν την εμπειρία του δεν συνέχισε στην ιεροσύνη όπως ήθελε τότε. Έγινε στρατιωτικός και είναι μέχρι σήμερα. Δεν είναι από τους ανθρώπους που φοβούνται εύκολα, συνεχίζει να εκκλησιάζεται κανονικά με την οικογένειά του, όπως επίσης έχει πολλές διακρίσεις στο χώρο των πολεμικών τεχνών. Αλλά αυτό που βίωσε εκείνο το βράδυ, όπως μου το εκμυστηρεύτηκε και ο ίδιος, ήταν πάνω από τις δυνάμεις του. Μου επέτρεψε να αναφέρω μόνο το μικρό του όνομα, αλλά όχι άλλη ονομασία περιοχής, εκκλησίας και οτιδήποτε άλλο για ευνόητους λόγους. Καλό βράδυ Λιδία και Λευτέρη, να είστε καλά. Φοβερή ιστορία. Ακόμα μία που σε ερημικά εκκλησάκια συμβαίνουν παράξενα και ανεξήγητα φαινόμενα. Ίσως αυτό να συμβαίνει γιατί τα εκκλησάκια χτίζονται σε ενεργειακά μέρη. Πολλές φορές ακόμα και πάνω από αρχαίους ναούς ή τάφους, ή ακόμα σε μέρη που θέλουν να ξορκίσουν κάτι το δαιμονικό. Η επόμενη εμπειρία λέει: «Γεια σου Λιδία, το βίντεο με το μάγο Λάμπο μου θύμισε μια ιστορία που μας είχε πει ο φίλος μας ο Βαγγέλης που είχε ζήσει όταν ήταν φοιτητής. Για όποιον θέλει να το δει, πριν λίγες μέρες ανεβάσαμε στο κανάλι, αφήνω εδώ πάνω την καρτέλα, με το μάγο Λάμπο στην Αρκαδία».
Θυμίζει αρκετά τον τριαντάφυλλο που αναφέρει κάποιος στα σχόλια, μόνο που αυτό έγινε στην Πελοπόννησο. Δεκαετία 1980 ήταν φοιτητής όπως είπαμε και το καλοκαίρι ένας συμφοιτητής του τον κάλεσε να περάσουν μερικές μέρες στο χωριό του. Ο Βαγγέλης χάρηκε γιατί ήταν από την πόλη και τα χωριά μόνο τουριστικά μπορούσε να τα δει. Έτσι δέχτηκε τη φιλοξενία του συμφοιτητή του και πήγαν στο χωριό του, ένα ορεινό χωριό της Πελοποννήσου στην Αρκαδία. Περνούσαν καλά εκεί, είχαν και άλλους νέους παρέα και αγόρια και κορίτσια, διασκέδαζαν όσο μπορούσαν. Μια μέρα ακούστηκε στο χωριό ότι θα ερχόταν ο μάγος. Ο Βαγγέλης παραξενεύτηκε και το πήρε και λίγο στην πλάκα. Παιδί της πρωτεύουσας δεν πίστευε κιόλας σε τέτοια. Ο μάγος είναι πολύ δυνατός, ξέρει τα πάντα, είπαν οι άλλοι και διηγούνταν ένα σωρό ιστορίες για το μάγο που είχε απαντήσεις για τα πάντα. Ό,τι τον ρωτούσαν, την άλλη μέρα είχε την απάντηση. «Πάει και ρωτάει και σας τα λέει την άλλη μέρα», είπε ο Βαγγέλης τότε. Αυτοί όμως του έλεγαν ότι του τα λένε ταξωτικά και ο φίλος του είχε να πει ιστορίες, αλλά και αυτός δεν πίστευε κατά βάθος ότι ο μάγος μιλάει με ταξωτικά. Από τις πολλές ιστορίες που άκουσε ο Βαγγέλης γέμισε περιέργεια. Και όταν έμαθε ότι ο μάγος συγκεκριμένη μέρα και ώρα θα πάει σε ένα εγκαταλελειμμένο αλόνι να κάνει τα μάγια του, έκανε μια πρόταση στο φίλο του. «Πάμε να δούμε τι κάνει». Ο φίλος του δέχτηκε, περίεργος κι αυτός, και έτσι ξεκίνησαν πρώτοι για το αλόνι εκείνο το βράδυ. Να πούμε εδώ ότι κανείς άλλος από το χωριό δεν είχε πάει ποτέ να παρακολουθήσει το μάγο γιατί φοβόντουσαν. Έφτασαν λοιπόν στο αλόνι πριν τα μεσάνυχτα και κρύφτηκαν πίσω από κάτι θάμνους, έτσι ώστε να έχουν καλή θέα προς το αλόνι. Λίγο πριν τα μεσάνυχτα βλέπουν να έρχεται ένας τύπος καμιά 50 χρονών, καραφλός που φορούσε ένα τσουβαλένιο ύφασμα και στη μέση το είχε δεμένο με μία τριχιά, δηλαδή ένα χοντρό σκοινί. Άφησε τα παπούτσια του έξω και μπήκε στο αλόνι ξυπόλυτος, αλλά τους κατάλαβε. Ο Βαγγέλης και ο φίλος του τον είδαν να πηγαίνει προς το μέρος τους και προσπάθησαν να κρυφτούν περισσότερο, αλλά δεν τα κατάφερε. «Τι κάνετε εδώ?» τους είπε ήρεμα. «Ήρθαμε από περιέργεια να δούμε τι κάνεις», είπε ο Βαγγέλης. «Μείνετε αν θέλετε, αλλά κρυμμένοι και σας συμβουλεύω ό,τι δείτε να κρατήσετε και την αναπνοή σας», τους είπε. «Να μείνετε εντελώς ακίνητοι, διαφορετικά κινδυνεύετε από τοξωτικά και δεν φέρω ευθύνη». «Εντάξει», είπαν αυτοί και αφού πήραν θέση κρυμμένοι στους θάμνους, περίμεναν με μεγάλη περιέργεια να δουν το θέαμα. Λίγα λεπτά πριν τα μεσάνυχτα, ο μάγος έχει βγάλει ένα χαρτί και σε λίγο αρχίζει να λέει δυνατά κάτι λόγια άγνωστης γλώσσας. Ο Βαγγέλης κοιτάζει το ρολόι του και είναι ακριβώς μεσάνυχτα. Μόλις τελειώνει τα λόγια, εμφανίζονται από το πουθενά σαν άειλες μορφές στην αρχή και σιγά σιγά εμφανίζονται κανονικά κάτι νάνοι. Δεν ήταν σαν τους νάνους που ξέρουμε με τα σκουφιά, ήταν λέει σαν κοντοί άνθρωποι, άντρες γυμνοί και χοντροί, αλλά φτάνανε ως το γόνατο του μάγου. Και ήταν πολλοί, είχαν γεμίσει το αλόνι σχεδόν. Τότε ο μάγος βγάζει το σκοινί από τη μέση του και αρχίζει να τους χτυπάει, βρίζοντας άσχημα. Και κοιτάζοντας το χαρτί που κρατούσε, έκανε τις ερωτήσεις. Εμείς στην παρέα είμαστε περίεργοι για τις ερωτήσεις. Ρώταγε λέει, τι λέει ο τάδε για τον τάδε, αν η τάδε έχει φίλο, ποιος έκλεψε τα ζώα του τάδε, τέτοια πράγματα. Και δώσ' του βρυσίδι και κοπάνημα. Αυτοί να τρέχουν λέει γύρω γύρω στο αλόνι και να χοροπηδάνε ουρλιάζοντας από τον πόνο και αυτός να τους βρίζει, να τους κοπανάει και να ρωτάει. Και απαντούσαν. Στο μεταξύ ο Βαγγέλης με το φίλο του έχουν μείνει με ανοιχτό το στόμα και ο Βαγγέλης έκανε το λάθος. «Ρε φίλε, το πιστεύεις αυτό που βλέπουμε?» είπε ξεχνώντας τι είχε πει ο μάγος. Την ίδια στιγμή λέει έγινε απόλυτη ησυχία, σταμάτησαν οι νάνοι να χοροπηδάνε γύρω και να ουρλιάζουν και γύρισαν όλοι προς το μέρος τους. «Τι κάνετε?» φώναξε τότε ο μάγος στα παιδιά.
Δεν σας είπα να κάτσετε ήσυχα? Συγχρόνως βλέπουν τους νάνους να τρέχουν επιθετικά κατά πάνω τους με φωνές. «Φύγετε τώρα», τους φώναξε ο μάγος και συνέχισε να χτυπάει και να βρίζει τους νάνους. Ο Βαγγέλης και ο φίλος του το έβαλαν στα πόδια εννοείται και έφτασαν στο χωριό με τη γλώσσα έξω. Αλλά ευτυχώς χωρίς να τους ακολουθεί κανείς. Και εννοείται πίστεψαν στη μαγεία. Την άλλη μέρα ο μάγος έδωσε τις απαντήσεις και πληρώθηκε. Δεν έπαιρνε χρήματα αυτός, λέει, μόνο τρόφιμα, αυγά, κρέατα, λαχανικά, ψωμί. Και πριν φύγει είχε 2 κουβέντες με τους 2 φίλους. Ο Βαγγέλης μας είπε ότι ήταν ένας άνθρωπος συζητήσιμος και πολύ διαβασμένος στο αντικείμενό του. Τους είπε ότι αυτό που έκανε ήταν μαύρη μαγεία και τα λόγια που είπε ήταν από τη Σολομονική. Πολύ ιδιαίτερη και ενδιαφέρουσα ιστορία. Μάγοι υπήρχαν και πάντα θα υπάρχουν. Θέλω να σταθώ στη φράση που είπε ο ένας. «Ρε φίλε, πιστεύεις αυτό που βλέπουμε?» Και πραγματικά σε τέτοιες περιπτώσεις αναρωτιέσαι για τα λογικά σου. Λες, πάει, τρελάθηκα, είναι της φαντασίας μου. Όμως, από ό,τι βλέπουμε, συμβαίνουν σε πολύ κόσμο τέτοιες παράξενες συναντήσεις με αλόκοτα όντα. Η επόμενη εμπειρία λέει: «Καλησπέρα Λιδία μου και Λευτέρη. Θέλω να σας πω κάποια μεταφυσικά πράγματα που συμβαίνουν στο σπίτι που μένω στον Οροπό. Είχαμε πάρει το οικόπεδο σε ένα βουνό, θα έλεγα, παρόλο που στα 900 μέτρα από το σπίτι βρίσκω θάλασσα. Στην αρχή εξοχικό. Οι γονείς μου τότε μένανε μόνιμα στην Ορεστιάδα Εύρου, ενώ εγώ έφυγα Γερμανία για δουλειά. Εκείνοι ερχόντουσαν κάθε καλοκαίρι εδώ στον Οροπό για δουλειές. Γύρισα από το εξωτερικό γιατί η μητέρα μου αρρώστησε. Τώρα που σου γράφω και οι 2 μου γονείς έχουν φύγει από τη ζωή. Ας μπούμε λοιπόν στην ουσία. Σε αυτό το σπίτι έχω ζήσει πολλά. Ακούω πολλούς θορύβους. Βέβαια, έχει αρκετό αέρα εδώ, αλλά μετά από τόσα χρόνια έχω μάθει να ξεχωρίζω το θόρυβο του αέρα ή το θόρυβο του εσωτερικού του σπιτιού. Μια μέρα που η μητέρα μου ακόμη ζούσε, πέσαμε να κοιμηθούμε στο ίδιο δωμάτιο, αλλά σε χωριστά κρεβάτια. Μόλις είχα μπει στον προθάλαμο του ύπνου, αλλά ένιωσα κάτι και άνοιξα τα μάτια και είδα 2 άντρες. Ο ένας καθόταν δίπλα μου και ο άλλος όρθιος με σταυρωμένα χέρια. Με έπιασε κρύος υδρότας. Δεν μπορούσα να μιλήσω. Κοίταξα τη μητέρα μου, αλλά εκείνη κοιμόταν. Τότε άκουσα τον ένα που καθόταν όρθιος να λέει: «Πάμε να φύγουμε, ας την να ζήσει». Ο άλλος με πίεζε στο λαιμό. Ένιωθα την ανάσα μου να κόβεται. Προσευχόμουν να με αφήσει να ζήσω. Από τα μάτια μου τρέχανε δάκρυα από την αγωνία μου και ξαφνικά σε δευτερόλεπτο εξαφανίστηκαν. Κλαίγοντας ξύπνησα τη μητέρα μου και της τα είπα όλα. Μου είπε ότι είδα εφιάλτη, όμως δεν ήταν εφιάλτης. Άλλη μια φορά ήταν ο καιρός που ο πατέρας μου είχε φύγει από τη ζωή περίπου 1 χρόνο. Εγώ πήγα να κοιμηθώ βράδυ σε μια γκαρσονιέρα που έχουμε στο ίδιο οικόπεδο πίσω από το σπίτι. Ξαφνικά ακούω κάποιον να περπατάει και συγκεκριμένα να σέρνει τα πόδια του. Σηκώθηκα με τρόμο και πήγα στο μπροστινό σπίτι στο οποίο κοιμόταν η μαμά μου. Δεν της είπα τίποτα για να μην την τρομάξω. Φοβόμουν μην νομίζει ότι η κόρη της είχε τρελαθεί. Ωστόσο, αυτά τα βήματα μου θύμισαν τον πατέρα μου και αυτό το σύρσιμο το έκανε και εκείνος με τις παντόφλες του όσο το θυμάμαι. Και ένα τελευταίο συμβάν που θα σας αναφέρω έγινε ένα βράδυ γύρω στις 4 το πρωί. Εγώ κοιμόμουν όταν άκουσα στην εξώπορτα έναν πολύ δυνατό θόρυβο, σαν να έσκασε κάποιος πάνω στην πόρτα. Ήταν τόσο δυνατός που με ξύπνησε. Έτσι σηκώθηκα έχοντας το τηλέφωνο στο χέρι μου για να καλέσω βοήθεια. Κοίταξα από το παράθυρο που είναι δίπλα στην πόρτα για να δω ποιος είναι, αλλά δεν ήταν κανένας. Ευτυχώς που έχω το σύντροφό μου, ο οποίος έχει και εκείνος ζήσει εδώ στο σπίτι κάτι αντίστοιχο. Αλλιώς θα νόμιζα ότι έχω πλέον τρελαθεί. Είναι και άλλα πολλά που έχω περάσει εδώ στο σπίτι. Δεν τα λέω πουθενά
γιατί ο κόσμος θα με περάσει για τρελή. Όμως δεν είμαι. Από μικρή βλέπω και έχω βιώσει αρκετά τέτοια φαινόμενα. Αλλά σε αυτό το σπίτι τα έχω δει όλα. Δεν ξέρω αν είναι οντότητες, έφερα και παπά, λιβανίζω τακτικά και όσο μπορώ προσεύχομαι. Σε ευχαριστώ που με άκουσες και για το ενδιαφέρον σου. Πολλά συγχαρητήρια για το κανάλι σου, την αγάπη μου. Πολύ τρομακτικά όλα αυτά που βιώνεις μέσα στο σπίτι σου, κάνεις όλα αυτά που εγώ θα σου πρότεινα, δηλαδή αγιασμό στο χώρο, λιβάνισμα, προσευχή. Αν κάποιος γνωρίζει και μπορεί να προτείνει κάτι στην κοπέλα, ας το γράψει κάτω στα σχόλια για να τη βοηθήσουμε. Η επόμενη εμπειρία λέει: «Καλησπέρα σας. Θα σας πω σήμερα για ένα ατύχημα που είχε ο μπαμπάς μου όταν ήμουν πολύ μικρή. Το περιστατικό αυτό μας το εξιστόρισε αμέσως μόλις μπήκε σπίτι. Ήταν βράδυ. Ο πατέρας μου εργαζόταν στην Αθήνα. Εμείς με τη μαμά και τον αδελφό μου ήμασταν στο χωριό. Μας είχε πει λοιπόν ότι θα ερχόταν να μας δει, αλλά θα αργούσε. Η ώρα είχε πάει 1:30 τα ξημερώματα. Ο πατέρας μου ακόμα να φανεί και η μαμά τον περίμενε. Στις 2 τη νύχτα ήρθαν κάποιοι συγχωριανοί στο σπίτι και έτσι ξυπνήσαμε και εμείς. Μας είπαν ότι το αμάξι του μπαμπά μου είχε τον πάρει και είχε πέσει μέσα σε ένα λαγκάδι. Ευτυχώς κατάφερε να βγει από το παρμπρίζ. Πήρε ένα φακό που είχε στο ντουλαπάκι του αυτοκινήτου και άρχισε να ανεβαίνει. Τότε άκουσε κάτι γέλια, ένα αντρικό και ένα γυναικείο. Στην αρχή δεν έβλεπε τίποτα. Όταν όμως ανέβηκε στο δρόμο, έκλεισε ο φακός του και τότε είδε 2 πουκάμισα, ένα αντρικό και ένα γυναικείο και γέλια. Πρόσωπα δεν έβλεπε ούτε άλλα χαρακτηριστικά. Προσπάθησε και άναψε το φακό. Αυτές οι μορφές όμως αμέσως χάθηκαν. Έκλεισε το φακό και τα είδε να έρχονται προς το μέρος του. Άνοιξε αμέσως το φακό και άρχισε να προσεύχεται. Δεν τις ξαναείδε. Λίγο παραπάνω συνάντησε τους συγχωριανούς μας και ήρθαν όλοι μαζί στο σπίτι. Φυσικά, όπως καταλαβαίνετε, μετά την αναστάτωση δεν κοιμηθήκαμε. Όλοι μαζί με τη βοήθεια που είχαν οι γονείς μου πήγαν να πάρουν ό,τι μπορούσαν από το αυτοκίνητο και να καλέσουν βοήθεια για να μπορέσουν να βγάλουν το αμάξι. Αυτή ήταν η ιστορία μου. Να έχετε όλη την ευχή της Παναγίας μαζί σας. Αν δεν ήταν παραισθήσεις από το τρακάρισμα, γιατί είναι λογικό εκείνη τη στιγμή να είσαι συγχυσμένος και μπερδεμένος, ίσως να ήταν κάποια πνεύματα που δεν πιστεύω ότι θέλανε να του κάνουνε κακό. Ίσα ίσα μπορεί να θέλανε να τον παρακινήσουν να συνεχίσει να προσπαθεί για να γλιτώσει και όντως μετά από λίγο τον βρήκαν οι δικοί του. Και η τελευταία εμπειρία που θα ακούσετε για σήμερα λέει: «Γεια σου Λιδία, ήθελα να σχολιάσω πως όταν ήμουν 15 χρονών, τώρα είμαι 33, για να δείξω ότι είναι πρόσφατο, πηγαίναμε εγώ, ο αδελφός μου και η εξαδέλφη μου, ηλικιακά ήμουν η μεγαλύτερη, με τον παππού μου το βράδυ για πότισμα στα χωράφια. Ήμασταν ξαπλωμένοι στην καρότσα του αγροτικού για να βλέπουμε τα αστέρια καθ' όλη τη διαδρομή. Θυμάμαι ένα βράδυ, όταν ο παππούς μου απομακρύνθηκε και εμείς ήμασταν στην καρότσα, ξαφνικά ξεκίνησαν να παίζουν ταούλια από την πλευρά που ήταν το ποτάμι. Ξαφνιαστήκαμε και σαν παιδιά θέλαμε να δούμε από πού προέρχεται η μουσική. Κατεβήκαμε και προχωρούσαμε με φακούς που μας άφηνε ο παππούς για να μην φοβόμαστε προς το ποτάμι και ο ήχος ήταν όλο και πιο έντονος, αλλά χωρίς να βλέπουμε τίποτα. Τότε φωνάζει ο παππούς μας που ερχόταν τρέχοντας επειδή είδε τους φακούς να γυρίσουμε πίσω. Του είπαμε ότι ακούγαμε νταούλια και μας απάντησε ότι και εκείνος το ακούει και δεν πρέπει να πλησιάζουμε και πως αν θέλουμε να ξαναπάμε μαζί του, όταν θα λείπει θα μπαίνουμε μέσα στο αμάξι με κλειστά τζάμια και ράδιο για να μην ακούμε τίποτα. Η αλήθεια είναι κάποιες φορές από τις επόμενες που πηγαίναμε δεν βάζαμε ράδιο για να ακούμε αν φωνάξει ο παππούς. Τα νταούλια ακούγονταν σχεδόν κάθε φορά που δεν είχαμε ράδιο. Ένα άλλο περιστατικό που θυμάμαι είναι με τον πατέρα μου και το θείο μου.
Κάποια στιγμή απομακρύνθηκαν ο ένας από τον άλλο για να τελειώσουν πιο γρήγορα και μόλις τελείωναν με το χωράφι θα γυρνούσαν στο αμάξι για να φύγουν. Ο θείος μου τελείωσε πρώτος και γύρισε στο αμάξι. Κάποια στιγμή μες στην ησυχία ακούσαμε τον πατέρα μου να φωνάζει «Έλα, πού είσαι, δεν μπορώ να σε δω». Ο θείος μου απόρρισε με ποιον μιλάει και γύρισε να τον βρει. Όταν τον βρήκε, είδε τον πατέρα μου να έρχεται τρέχοντας στο αμάξι και κάθε λίγα βήματα να πέφτει χωρίς λόγο. Όταν συναντήθηκαν και κατατρομαγμένος ο πατέρας μου, γύρισαν στο αμάξι. Ο θείος μου τον ρωτούσε τι έγινε και με ποιον μιλούσε. Ο πατέρας μου απάντησε πως μία φωνή, ίδια με του θείου μου, του φώναζε ότι χάθηκε και έλεγε στον πατέρα μου να τον πλησιάσει για να γυρίσουν μαζί. Το «έλα» ήταν απάντηση στο όνομά του, το «που είσαι» ήταν γιατί τον άκουγε αλλά δεν τον έβλεπε και όσο πλησίαζε έφτανε στο ποτάμι. Η φωνή δηλαδή ακουγόταν από το ποτάμι. Όταν έφτασε στο ποτάμι και δεν τον έβλεπε, ένιωσε περίεργα και τρόμαξε και άρχισε να τρέχει. Όταν δηλαδή κατάλαβε και έφευγε, μας είπε ήταν σαν κάτι να του έπιανε το πόδι και έπεφτε κάτω. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Πολύ ωραίες ιστορίες και οι δύο θεωρώ πως έχουν να κάνουν με νεράιδες. Έχουν όλα τα χαρακτηριστικά, δηλαδή οι μουσικές αργά τη νύχτα σε ερημικές τοποθεσίες. Είναι στη φύση και κοντά στο ποτάμι. Και γενικά αυτά που έκαναν στον πατέρα σου ήταν γιατί δεν τους ήθελαν στην περιοχή, τον πείραζαν και τον τραβούσαν προς το ποτάμι, ίσως ακόμη και για να τον πνίξουν. Αυτό ήταν το βίντεο και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Να υπενθυμίσω πως όποιος θέλει να στείλει και τη δική του τρομακτική εμπειρία μπορεί να το κάνει μέσω της φόρμας που έχουμε ανοίξει, το email μα και τα social του καναλιού. Όλα τα links θα τα βρείτε κάτω στην περιγραφή. Και όπως πάντα μην ξεχνάτε να κάνετε μια εγγραφή στο κανάλι, να κάνετε like και να πατάτε το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα νέο βίντεό μου. Μέχρι τότε, γεια σας!